Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Σήμερα θα σας κάνω την περιγραφή ενός πεταλιού που έχω φτιάξει πρόσφατα. Είναι ένα πετάλι για ηλεκτρική κιθάρα, το οποίο δημιουργεί παραμόρφωση, έχει αυτόνομη τροφοδοσία, παίρνει τα 220V, όπως βλέπετε εδώ πέρα, την ασφάλεια 200mA, διακόπτης power, ανάβει και ένα LED, εδώ είναι το καλώδιο της τροφοδοσίας, εδώ δέχεται την κιθάρα. Αυτός ο διακόπτης είναι για ρυθμιστικά τόνου, ενεργοποιείται πάνω, απενεργοποιείται κάτω. Εδώ είναι το output και εδώ έχω ένα μικρό βίσμα για ακουστικά και ένα μεγάλο βίσμα για ακουστικά. Και τώρα βλέπουμε και το πετάλι πως είναι. Εδώ βρίσκεται ο foot switch, ο διακόπτης που όταν το πατήσουμε ενεργοποιείται η παραμόρφωση, ανάβει ένα LED. Βλέπετε το LED που ανάβει και όταν το ξαναπατήσουμε σβήνει το LED. Τώρα είναι bypass και εδώ δουλεύει παράμορφωση. Στη μέση βρίσκεται το volume, η συνολική ένταση του πεταλιού. Δεξιά έχουμε την τονικότητα του πεταλιού και αριστερά αυτό το ποδοσιόμετρο είναι η παραμόρφωση, το distortion. Τώρα, αν έχουμε ενεργοποιήσει το equalizer από αυτό το διακόπτη που είδαμε πριν, μπαίνει σε λειτουργία, μπαίνουν αυτά τα αριθμιστικά, bass, mid και treble. Επίσης έχουμε μια ρύθμιση για τα ακουστικά μας, εδώ το phones, γιατί μπορεί κάποιος να θέλει να παίξει με τα ακουστικά χωρίς να ενοχλεί τους άλλους. Μπορεί να ακούει λοιπόν από εδώ. Και εδώ έχουμε ρυθμιζόμενη έξοδο από 0 έως 26 dB. Αυτό είναι το πετάλι. Δεν θα περάσω σε κατασκευαστικές λεπτομέρειες, γιατί λίγο πολύ το έχετε όλοι αυτό, το κατέχετε το άθλημα, οπότε νομίζω ότι είναι περιττό να μπούμε σε κατασκευαστικές λεπτομέρειες, πώς είναι φτιαγμένο μέσα κτλ. Εκείνο που έχει σημασία είναι ότι θα σας δείξω το ηλεκτρονικό σχέδιο, πώς το έχω σχεδιάσει, πώς είναι το πετάλι μέσα, εσωτερικά δηλαδή το ηλεκτρονικό κύκλωμα, και αν κάποιος ενδιαφέρεται μπορεί να μου γράψει στα σχόλια να του στείλω το σχέδιο για να το υλοποιήσει. Το ακούσατε πως παίζει. Δεν φημίζομαι για το παίξιμό μου σε κιθάρα. Παίζω πολύ χάλια, το ξέρω. Αλλά ήθελα να ακούσετε τη χρειά του ήχου που βγάζει. Γι' αυτό και έπαιξα λίγο. Εδώ έχουμε το ηλεκτρονικό διάγραμμα όπως σας είπα. Βλέπετε την είσοδο αριστερά. Εδώ είναι το input. Πάρω και ένα μαρκαδόρο να τα σημειώνω. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε το input. Στην είσοδο βλέπουμε ένα transistor MPS 6531 της Motorola, το οποίο δουλεύει σαν κοινός συλλέκτης. Δηλαδή, περνάει το σήμα από τον εκπομπό, που σημαίνει ότι είναι τρανζίστορ υψηλής αντίστασης εισόδου, χαμηλής αντίστασης εξόδου. Που σημαίνει ότι μια τέτοια διάταξη δεν αποτελεί φορτίο για την κιθάρα, για τους μαγνήτες. Δεν επηρεάζει καθόλου τους μαγνήτες. Ό,τι να βγάλουν το βγάζουν ανεπηρέαστοι χωρίς κανένα πρόβλημα. Όταν το κύκλωμά μας είναι bypass, το σήμα κατεβαίνει από εδώ κάτω, περνάει από αυτό το πυκνοτή, από αυτό το FET και πάει προς την έξοδο. Όταν πατήσουμε το διακόπτη, τον foot switch και κλείσει το κύκλωμα, τότε το σήμα ακολουθεί αυτή τη διαδρομή. Έρχεται από εδώ, περνάει από αυτό το operation amplifier, φτάνει σε αυτό και έχουμε έξοδο από αυτό.
Εκείνο το οποίο ήθελα να σας πω είναι ότι την βασική ιδέα την πήρα από ένα πετάλι της Ibanez και έτσι ξεκίνησα και έφτιαξα αυτό. Λοιπόν, στην πρώτη βαθμίδα βλέπουμε ότι υπάρχει αυτό το ολοκληρωμένο το TLE 2072, είναι ένα διπλό, έχει ένα operation amplifier εδώ και ένα εδώ. Αυτό είναι χαμηλού θορύβου, είναι πάρα πολύ καλής ποιότητας. Εδώ έχουμε τις δύο διόδους που είναι αντιπαράλληλα συνδεδεμένες, οι οποίες κάνουν και τον ψαλιδισμό, δηλαδή κατ' επέκταση στην παραμόρφωση. Με αυτό το ποτενσιόμετρο κανονίζουμε το ποσοστό της παραμόρφωσης και με αυτό εδώ το ποτενσιόμετρο κανονίζουμε το level της εξόδου, τι στάθμη θα έχει η έξοδος του παραμορφωμένου σήματος. Και όπως σας είπα, η έξοδος περνάει από εδώ. Πρέπει να προχωρήσω τώρα λίγο το σχέδιο προς τα πάνω να το δείτε. Το σήμα μας λοιπόν έρχεται από εδώ. Έρχεται από εδώ. Πηγαίνει σε αυτόν τον τελεστικό ενισχυτή και αυτή η βαθμίδα όλη που βλέπετε εδώ πέρα είναι η βαθμίδα που μεσολαβεί με τα ρυθμιστικά τόνου. Εδώ είναι το bass, εδώ είναι το mid και εδώ είναι το treble από κάτω. Εδώ έχουμε τον επιλογέα. Αν ο διακόπτης είναι κάτω, έχουμε το equalizer να μπαίνει στη μέση και αν ο διακόπτης είναι πάνω, έχουμε bypass το equalizer. Αυτός ο τελεστικός εδώ πέρα είναι ένας ενισχυτής που οδηγεί την έξοδο, το output, και παρακάτω έχουμε το ποτενσιόμετρο αυτό εδώ, το οποίο κανονίζει την ένταση των ακουστικών. Αυτός είναι ο ενισχυτής των ακουστικών. Εδώ πάνε τα headphones. Εδώ πάνω έχουμε την γενική ρύθμιση της εξόδου. Τα 0 έως 26 dB που σας είπα πριν. Στη συνέχεια βλέπετε ένα τροφοδοτικό σταθεροποιημένης τάσης, το οποίο είναι καλά φιλτραρισμένο. Είναι συμμετρικό τροφοδοτικό. Έχουμε ένα LM317 και ένα LM337. Παίρνουμε τάση συν 15V και πλην 15V. Συμμετρική τάση τροφοδοσίας. Ο μετασχηματιστής είναι μέσα στο κουτί, οπότε δέχεται 230V input από το main power και εν ολίγης αυτό είναι το κύκλωμά μας. Τώρα, αν κάποιος θέλει να ασχοληθεί με το κύκλωμα και να το φτιάξει, συγγνώμη, δεν σας είπα για αυτό το κύκλωμα εδώ, στη μέση. Αυτό το κύκλωμα στη μέση, εδώ που βλέπετε, είναι ένα TLC 555, το οποίο λειτουργεί σαν δισταθής πολυδονητής. Κάθε φορά που πατάμε το foot switch, αυτό εδώ, αυτό αλλάζει κατάσταση στην εξοδό του, στο ποδαράκι 3. Πότε γίνεται high και πότε γίνεται low. Κατά αυτή την έννοια ενεργοποιεί και απενεργοποιεί αυτό το τρανζίστορ και αυτό το LED το οποίο ανάβει και σβήνει. Όταν ανάβει το LED σημαίνει ότι έχουμε ενεργό το πετάλι και τότε συμβαίνει η παραμόρφωση, και όταν σβήνει το LED τότε το σήμα της κιθάρας περνάει bypass χωρίς καμία παραμόρφωση.
Με τη σειρά του τρανζίστορ ενεργοποιεί αυτά τα δύο. Όταν ενεργοποιεί το ένα, απενεργοποιείται το άλλο. Είναι έτσι η διάταξή τους. Με αποτέλεσμα να προκαλούν αγωγημότητα μία στο ένα FET, σε αυτό εδώ, και μία στο άλλο. Όταν ενεργοποιείται αυτό το FET έχουμε bypass, όπως βλέπετε εδώ, το σήμα, και όταν ενεργοποιείται αυτό το FET, τότε έχουμε output με distortion. Αυτό είναι εν ολίγης το σχέδιο. Αν κάποιος ενδιαφέρεται, μπορεί να μου γράψει στα σχόλια και να το στείλω. Ευχαριστώ που είδατε το κανάλι μου. Αν σας άρεσε το βίντεο, παρακαλώ κάντε εγγραφή στο κανάλι και like.